Πάρ' το όπλο, πάρ' το όπλο. Πυροστιές πράγματα. Βγάζω βίντεο, παιδιά. Πάμε. Έλα και πιο πίσω να πάρεις καλά τούτο, το βλέπεις Δημήτρη. Ναι. Α, Έλα πίσω, έλα πίσω Γιώργο, έλα πίσω. Ένας. Έλα πίσω, Ένας, και δεν να πάει χρειάζεται. το ορτίγι εδώ πέρα, στην καράρα. Δεξιά πάει το ορτίγι, σου λέω εγώ να ξέρεις. Έτσι. Το ορτίγι να πάει δεξιά. Όχι, άστο και να πάρει το βίντεο. Εσύ ένα να βγεις ρε. Δεν με ενδιαφέρει Έξω εμένα. μουσάκι εσύ, έξω που Δεν με ενδιαφέρει εμένα το βίντεο. Αυτή η φάση μ' αρέσει. Ρόνι, αυτός που το επεισόδιο θα είσαι εποχή. Ναι, ναι Γιώργο, συμφωνώ. Δεν μπορείς να έχουμε καλέ. Εμένα αυτή, προσέξτε, Συμφωνώ. που να έχει 3-4. Ναι αδερφέ, έλα να σου πω. Θες από εδώ να τα βγάλουμε έτσι, εκεί που θες να τα βγάλουμε. Του περπατάει, εσύ που κεφάλι πρώτος, του περπατάει μπροστά. Μην είσαι μούτος, πες και τίποτα. Τώρα εγώ προσπαθώ να εστιάσω. Πες και τίποτα, μίλα και όλα ρε μούτε. Εσύ που κεφάλι πρώτος. Ας το σήκωσε. Άντε, μπείτε. Φύγαν μπροστά. Αδερφέ, Του δικηγόρου. Ναι. Κοιτά, μην σκοτωθούμε. Σου λέω δικηγόρε. Πάρ' τι πάει. Έλα να μπες στο καρέ και εσύ. Κύριε Τσουκλίδη, Παρακαλώ. Κακό μάτι. έλα και από εδώ αν θέλεις. πρέπει να σας πω ότι είμαστε σε ένα πολύ ωραίο κυνήγι. Τον κύριο Τσουκλίδη και μεταξύ άλλων κυνηγών, έναν εξαίρετο κυνηγό και φίλο, ο οποίος διαθέτει ένα καταπληκτικό σκηνή, το δεύτερο στη σειρά όπως βλέπετε. Είναι αυτό το πόητε. Περμάρει ο Βρούτος και συνενεί το κουτάβι του κυρίου Πολυμερόπουλου. Εδώ όπως βλέπετε τώρα υπάρχει θύραμα, το οποίο θα το εκτελέσει ο Γιώργος Ομιζάκης. Αν το εκτελέσει. Λοιπόν, κύριοι, η υπομονή έχει και τα όρια της. Οδεύω προς πόνευση. Απόγειο σου. Αλλά σου. Αυτό είναι κύριε Τσουκλίδη. Φορκοβερικού. Ολέ. Κύριοι, αυτά είναι κύριοι. Το απόρτ. Αυτά είναι κύριοι. Το απόρτ να τελειώσει η κίνηση. Ολέ. Ο κύριος Μιζάκης Τέλος. είναι δολοφόνος.